Πλυντήριο, λιπαντήριο ο Ανδρέας. Το πλυντήριο λιπαντήριο ο Ανδρέας προσφέρει υπηρεσίες υψηλού επίπεδου, φροντίζοντας ώστε το αυτοκίνητό σας να είναι πάντα καθαρό. Εδρεύει στο Περιστέρι και έχει καθιερωθεί στο χώρο του καθαρισμού και της περιποίησης του αυτοκινήτου με απόλυτα εξειδικευμένο προσωπικό και χρήση των κορυφαίων υλικών της αγοράς. Η ευχή περιλαμβάνει βιολογικός καθαρισμός και γυάλισμα και σασί και μοτέρ μόνο με 100 ευρώ. Αμουάζ. Αν έχετε περπατήσει στο Ακοραή, σίγουρα περάσετε από μπροστά του. Μια μικρή, γευστική γωνιά που σας προσκαλεί να καθίσετε και να απολαύσετε τον καφέ και το χυμό σας. Ενώ η αφράτη ζύμη δεν σας επιτρέπει να αντισταθείτε σε μια λαχταριστή, γλυκιά ή αλμυρή κρέπα. From the beginning Asolo Imports. Η εταιρεία Asolo Imports ΟΜΚΡΟΝΕ διαθέτει από το 1987 σε επιλεγμένα καταστήματα στην ελληνική και κυπριακή αγορά γυναικείες συλλογές από αναγνωρισμένες ευρωπαϊκές εταιρείες και διατηρεί showroom, αποθήκες και κατάστημα στον Άγιο Στέφανο Αττικής. Στο χώρο μας υπάρχει μεγάλη ποικιλία για όλα τα γούστα. Η ευχή περιλαμβάνει σούπερ προσφορές στο outlet στον Άγιο Στέφανο και μέχρι μείον 50% στα φετινά. Baby Star. Είμαστε μια οικογενειακή επιχείρηση που ξεκίνησε την παραγωγή βρεφικών ειδών από το 1980 με το διακριτικό τίτλο Baby Star. Γυμναστήριο Bigger. Η εκγύμναση σε άλλη διάσταση. Εσείς ορίζετε το στόχο, εμείς σας οδηγούμε. Μαζί το πραγματοποιούμε. Η ευχή περιλαμβάνει για το μήνα Ιούλιο ετήσια προσφορά 200 ευρώ και δωρεάν πρόγραμμα διατροφής. Cuisine Art. Για έπιπλα ποιοτικά και οικονομικά, Βιταλιώτης φυσικά. Η επιχείρηση συνεργάζεται και με την διαδικτυακή πλατφόρμα Τεχνίτες Online. Κομμωτήριο JP. Το κομμωτήριο JP είναι χώρος τέχνης μαλλιών, αφιερωμένος στις απαιτήσεις της σύγχρονης γυναίκας και του άνδρα που θέλει να ξεχωρίζει σε έναν χώρο άψογα διαμορφωμένο. Το εξειδικευμένο προσωπικό μας είναι στη διάθεσή σας για να σας περιποιηθεί και να σας προτείνει τις καλύτερες δυνατές λύσεις. Πάντα με σεβασμό στη γνώμη σας και με την καλύτερη σχέση ποιότητας και τιμής. Τακούνι Expert, ο Τάκης. Επί της οδού Σοφοκλέους 1, στην περιοχή του Περιστερίου, δημιουργήσαμε την εταιρεία Τακούνι Expert, ο Τάκης. Από το 1984 προσφέρουμε υψηλής ποιότητας υπηρεσίες σε επιδιορθώσεις υποδημάτων, μετατροπές, τακούνια, σόλες. Κρεοπωλείο Γιάννης.
Από τις παλαιότερες οικογενειακές επιχειρήσεις, προτεραιότητά μας η καλύτερη ποιότητα στο ελληνικό κρέας. Στο φιλικό μας περιβάλλον θα βρείτε ιδέες και προτάσεις για μαγειρική και εκλεκτά παρασκευάσματα που φτιάχνονται στο σύγχρονο παρασκευαστήριό μας από πιστοποιημένα ελληνικά κρέατα. Ξυλουργείο Βεντούρης. Στο ξυλουργικό εργοστάσιο του Βεντούρη Μανώλη διατηρούμε μια παράδοση πολλών ετών στις εξειδικευμένες ξυλουργικές εργασίες υψηλών ποιοτικών απαιτήσεων. Χρόνια τώρα η οικογενειακή επιχείρησή μας αποπερατώνει έργα σε νέα κτίρια κατοικιών, κατοικίες μεγάλης κλίμακας, ανακοινήσεις διατηρητέων, διαρρυθμίσεις διαμερισμάτων και σε επαγγελματικούς χώρους. Μάνος Νταγκουνάκης. Η εταιρεία Μάνος Νταγκουνάκης, με εμπειρία 40 ετών στην BMW, εκτός από την ποιότητα εργασιών που διασφαλίζει με το σύστημα ελέγχου και διασφάλισης ποιότητας BMW QMA, σας αγγιάται φιλική εξυπηρέτηση που μόνο μια οικογενειακή επιχείρηση με γνώμονα τον ίδιο το πελάτη μπορεί να σας προσφέρει. Mini Market Μαρκέτης. Στο Mini Market Μαρκέτης Τάκης, που είναι στη Μεταμόρφωση Κλειστένους 13, θα βρείτε τσιγάρα, τύπο, κάρτες κινητής τηλεφωνίας, PaySafe Card, ξιστό, παντός τύπου φιάλες αερίου, ξύλα, κάρβουνα, με διανομή κατοίκων, βόρεια προάστια. Pyrrhos Doors. Η εταιρεία Pyrrhos Doors Αφή Πύρου σας καλωσορίζει στην ιστοσελίδα της. Ελπίζουμε ότι μέσα σε αυτήν θα βρείτε αυτό που ψάχνετε και σας προσκαλούμε να επικοινωνήσετε μαζί μας, έτσι ώστε να μπορέσουμε να σας δείξουμε από κοντά όλα όσα σας ενδιαφέρουν. Μεταλλικά γράμματα, ειδικές κατασκευές, η εξειδίκευση και η πολυετής πείρα στο χώρο εγγυάται την πιο φινιρισμένη εργασία πάνω σε οποιαδήποτε μεταλλική κατασκευή με επιπλέον παροχή σαφής και τοποθέτησης LED. Μπιζανίου 25, Ανάκασα, Αγία Νάργυρη. Τηλέφωνο 210 83 13 363 www.thodis.com. Έχετε επιχείρηση?
Θέλετε να τη διαφημίσετε στην τηλεόραση? Αυξάνοντας τους πελάτες, αλλά και τα κέρδη σας. Έμπειρο συνεργείο έρχεται στο χώρο σας και δημιουργεί το ιδανικό τηλεοπτικό σποτ για την επιχείρησή σας. Αποκτήστε το δικό σας διαφημιστικό σποτ μόνο με 100 ευρώ. Μακάρι να μην χρειαζόταν να ψάχνω, αλλά να μπορούσα να βρω ό,τι επιθυμώ αμέσως, χωρίς κούραση και άγχος. Ένα λιχνάρι, λες να είναι μαγικό. Wow! Απίστευτο! Όλες οι ευχές μου είναι εδώ. Στο Magic Lamp κάθε ευχή σας γίνεται πραγματικότητα. Αμέτρητες προσφορές που δεν θα βρείτε αλλού. Διαρκούν για έναν ολόκληρο χρόνο και μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε αμέσως. Κάνε ένα κλικ και κάνε μία ευχή. Κάθε σου ευχή εδώ βγαίνει αληθινή. Η Royal Cleaning ιδρύθηκε στις 25 Σεπτεμβρίου του 2010 και περισσότεροι από 5.000 πελάτες μας έχουν εμπιστευθεί έως σήμερα. Η ιδέα να παρέχουμε υψηλού επίπεδου υπηρεσίες καθαρισμού με περιβαλλοντική συνείδηση, δίνοντας αξία στον πελάτη και την περιουσία του. Η υποχρέωση, μια μόνιμη, μακροχρόνια σχέση εμπιστοσύνης που θα στηρίζεται σε συγκεκριμένες αξίες όπως το σεβασμό, την ευγένεια, το χαμόγελο, τη συνέπεια, την εξυπηρέτηση και θα φροντίζει καθημερινά τις ανάγκες σας. Το προσωπικό μας στοίχημα είναι να ανεβάσουμε τον πύχη στο χώρο της καθαριότητας, στηριζόμενοι στο κύρος, τη διαφορετικότητα και τον ξεχωριστό τρόπο εξυπηρέτησης. Οι βασικές μας υπηρεσίες: καθαρισμός σε εταιρείες, γραφεία, χώροι από οικοδομή, ανακαίνιση, θέατρα, σκάφη αναψυχής, αεροπλάνα, wet and dry cleaning, αυτοκίνητα, πολυκατοικίες. Επαγγελματικά ψυγεία Select. Μπορείτε να βρείτε άμεσα μεταχειρισμένο εξοπλισμό που διαθέτουμε, καθώς κατασκευή και για καινούριο εξοπλισμό. Μεταχειρισμένα ερμαρία, πάγκοι ανοξίδωτοι, ποτηριέρες και ράφια, λάτζες, φούσκες, μπεν μαρί, καρότσια ανοξίδωτα παντός τύπου, κούτσουρα κρεοπολίου, κρεατομηχανές, φίλτρα για φούσκες, ταμεία και άλλα. Ετέκα, 24ωρο πρατήριο υγρών καυσίμων. Ετέκα, χατζάκι, κουντού, πλυντήριο, λιπαντήριο αυτοκινήτων στις καλύτερες τιμές. 24ωρο φυλασσόμενο πάρκινγκ με σύστημα παρακολούθησης. Η ευχή περιλαμβάνει πλήσιμο αυτοκινήτου στο χέρι μέσα έξω μόνο με 8 ευρώ. Πλήσιμο ταξί μέσα έξω μόνο με 5 ευρώ.
Το αυγό του κόκορα. Το αυγό του κόκορα στο μεταξουργείο βρίσκεται καθημερινά κοντά σας από τις 12 το μεσημέρι και κρατάει ζωντανές τις μυρωδιές του έως και τη 1 το βράδυ. Για τις ζεστές μέρες του καλοκαιριού η αίθουσα κλιματίζεται, αλλά πάντα υπάρχει και η επιλογή του εξωτερικού χώρου με τον κήπο που είναι ακριβώς απέναντι και πάνω στην πλατεία. Μιχαήλ Ξανθάκης, αγιογράφος, ζωγράφος. Το εργαστήριό μας φιλοτεχνεί χειροποίητες αγιογραφίες σε παλιό ξύλο με τον παραδοσιακό τρόπο της αυγοτέμπερας, όπως και ασημένιες εικόνες σε ποικίλα θέματα. Επίσης, αναλαμβάνει τοιχογραφίες σε όλη την Ελλάδα. Όταν η πίστη γίνεται τέχνη, η ιδιαιτερότητα συνυπάρχει αρμονικά με την παράδοση. Peugeot Citroën Αγναντής. Η Peugeot Citroën Αγναντής προσφέρει από το 1964 ολοκληρωμένες υπηρεσίες για το αυτοκίνητό σας. Από την αγορά, τη συντήρηση, την επισκευή, τη φανοποιία, τη βαφή έως και την ασφάλισή του. Η ευχή περιλαμβάνει προσφορά λιπαντικού σέρβις, αλλαγή λαδιών, φίλτρου, έλεγχος ταξιδίου και έλεγχος air condition από 60 ευρώ με ΦΠΑ. EOS Travel. Από το 1994 εκδίδουμε αεροπορικά και ακτοπλοϊκά εισιτήρια εσωτερικού και εξωτερικού. Παρέχουμε ακτοπλοϊκά εισιτήρια όλων των εταιριών ανά την Ελλάδα και αεροπορικά σε όλο τον κόσμο. Επίσης, σε εμάς θα βρείτε ιδιόκτητα τουριστικά λεωφορεία για ενοικίαση. Durabass. Ντόπια, φρέσκα ψάρια για να τρώμε υγιεινά εμείς και τα παιδιά μας. Αυτή η επιτυχία συνεχίζεται για 5ο χρόνο και στο νέο κατάστημα Durabass στην Κηφισιά. Το φιλικό περιβάλλον, η γρήγορη εξυπηρέτηση και η μεγάλη ποικιλία ψαριών συνέβαλαν την καθιέρωσή του ως ένα από τα κορυφαία εχθιοπολεία στην Ελλάδα. Κομμωτήριο σκύλων, grooming center, υπηρεσίες καλοπισμού, χωρίς νάρκωση, υπό την επίβλεψή σας, σε προσιτές τιμές, κούρεμα, μπάνιο, καλοπισμός, τένισμα μακρύ τρίχων φυλών, για υγιές τρίχωμα και απαλλαγή από την έντονη τριχόπτωση του μικρού σας φύλου, αφαιρούμε κόμπους και το νεκρό τρίχωμα. Η ευχή περιλαμβάνει δωρεάν καλοπισμός στην 4η επίσκεψη. Dragon Clean. Η Dragon Clean είναι μια δυναμική επιχείρηση που δραστηριοποιείται στον χώρο των ειδών καθαρισμού και ειδών συσκευασίας από το 2001. Αυτή τη στιγμή αριθμεί 5 υποκαταστήματα: Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Λευκάδα, Αίγυο, Σαντορίνη. Η ευχή περιλαμβάνει για αγορές άνω των 20 ευρώ δώρο ένα υγρό σαπούνι Λάτζας 750 ml. Επίσης, με αγορές άνω των 15 ευρώ έκπτωση 5% με την προσκόμιση της κάρτας που παραλαμβάνεται από το κατάστημά μας στο Βύρωνα. Κουτσουμπός Χρήστος, εργαλεία κήπου. Επί της οδού Χελμού 5, στον Άγιο Στέφανο, δημιουργήσαμε το κατάστημα Κουτσουμπός Χρήστος, όπου και θα βρείτε εργαλεία κήπου, γεωργικά μηχανήματα, μηχανές γκαζόν, γεννήτριες, ανταλλακτικά και πολλά άλλα. Πολυετή εμπειρία, άμεση εξυπηρέτηση.
Κτενάς Travel. Η εταιρεία Κτενάς Travel και το προσωπικό της βρίσκονται στη διάθεσή σας για κάθε σας μετακίνηση, με πολυτελή τουριστικά λεωφορεία από 8 έως 80 θέσεων και λεωφορεία ειδικά διαμορφωμένα για άτομα με αναπηρία. Κτενάς Travel για εκδρομές σε Ελλάδα και εξωτερικό, περιοδίες, μεταφορές πελατών και προσωπικού. Κτενάς Travel, 30 χρόνια κοντά σας με οικονομικές τιμές, εμπειρία και ασφάλεια. Πανάκης, χρώματα, εργαλεία με εμπειρία και τεχνογνωσία από το 1976. Ξεχωρίζουμε με τα καλύτερα και ποιοτικά υλικά. Παρέχουμε χρώματα, δομικά υλικά, ηλεκτρικά εργαλεία οικοδομής, αγροτικά εργαλεία, απορροφητήρες και χιλιάδες άλλα προϊόντα. Καράμπελας Exhaust. Από το 1980 προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας στον τομέα μελέτης και κατασκευής συστημάτων εξαγωγής καυσαερίων καθώς και ψήξεως παντός τύπου αυτοκινήτων. Διαθέτουμε μεγάλη ποικιλία εξατμίσεων, καταλυτών και ψυγείων των μεγαλύτερων εργοστασίων της ευρωπαϊκής και ελληνικής αγοράς. Web Bath. Εισαγωγές πλακιδίων και ειδών υγιεινής σε τιμές στόκ. Η ευχή περιλαμβάνει εκποίηση πλακιδίων από 4 έως 10 ευρώ, σετ λεκάνης ολοκληρωμένο από 60 ευρώ, καμπίνες υδρομασάζ ολοκληρωμένο από 300 ευρώ. Οπτικά Ζήση. Τα οπτικά Ζήση έχουν ιστορία 30 ετών. Σε εμάς θα βρείτε μεγάλη ποικιλία γυαλιών οράσεως και ηλίου από γνωστούς οίκους γυαλιών. Το προσωπικό μας είναι ενήμερο σχετικά με τις αλλαγές στην τεχνολογία και στα νέα προϊόντα. Υπάρχει ειδικευμένο τμήμα για φακούς επαφής, όπως και για κατασκευή και επισκευή γυαλιών. Στο κατάστημά μας θα βρείτε οικονομικές λύσεις για νεανικό αλλά και κλασικό στυλ γυαλιών.